Μια στιγμή στο κινητό, μια γρήγορη ματιά προς τα κάτω και ξαφνικά όλα αλλάζουν. A trucker's fate. Watch out! Η νέα πανευρωπαϊκή εκστρατεία για περισσότερη ασφάλεια στο τέλος της ουράς. Άκου το τραγούδι, νιώσε το μήνυμα και σε παρακαλώ, πρόσεχε. Και έχω ένα μήνυμα για όλους σας. Πρόσεχε, πρόσεχε. Μόνο λίγα δευτερόλεπτα και σβήνει μια ζωή. Πρόσεχε, πρόσεχε.